Αγαπητοί φίλες και φίλοι της θετικής δομήνης, καθώς και λοιποί τηλεθεατές, σήμερα σας καλωσορίζω σε ένα επεισόδιο το οποίο πραγματικά πιστεύω θα σας εντυπωσιάσει και θα σας αφήσει άφωνος. Και αυτό διότι θα μιλήσουμε για την λεξαριθμική ταυτοποίηση τριών λέξεων, οι οποίες άσχετες μεταξύ τους φαινομενικά, και όμως κάποιος θα πρέπει να παραδεχτεί ότι όλο και κάτι θα πρέπει να υπάρχει εδώ πέρα, το οποίο οπωσδήποτε θα πρέπει να διερευνηθεί από ερευνητές ή από γλωσσολόγους οι οποίοι ξέρουν κάτι παραπάνω από μένα. Πριν λοιπόν από κάμποσα χρόνια είχε πέσει στα χέρια μου ένα βιβλίο, το οποίο έλεγε και ισχυρίζονταν ο συγγραφέας ότι δεν υπάρχει ένα είδος λεξαριθμικού συστήματος στην ελληνική γλώσσα, αλλά δύο. Το πρώτο λοιπόν λεξαριθμικό σύστημα είναι το γνωστό, το οποίο ξεκινάει από το 1, 2, 3, 4 και φτάνει μέχρι το 10, όπου στο Ι ξαφνικά γίνονται δεκαδεκάτα ψηφία και στη συνέχεια μετά από το Ρο γίνονται εκατοντάδες, φτάνοντας δηλαδή στο Μέγα όπου είναι το 800. Υπάρχει όμως και ένα ακόμα σύστημα της ελληνικής γραφής, το οποίο είναι το απλό, από το Α μέχρι το Μέγα, δηλαδή από το 1 μέχρι και το 24. Έτσι λοιπόν είχα καθίσει και είχα ασχοληθεί με αυτό το σύστημα και έπεσα πάνω σε ένα πραγματικά απίστευτο αποτέλεσμα, το οποίο δεν το περίμενα. Θεώρησα ότι πρόκειται για σύμπτωση, αλλά όταν πρόκειται για λέξεις οι οποίες έχουν τόσο τεράστια σημασία, πραγματικά παραδίνεσαι και λες εδώ ενδεχομένως κάτι να παίζει. Πιο συγκεκριμένα, όπως φανερώνει και ο τίτλος του σημερινού βίντεο, οι τρεις λέξεις Ελλάς, Αλλάχ και Θεός έχουν ακριβώς τον ίδιο λεξάριθμο και συγκεκριμένα το νούμερο 46, όπου αν προσθέσουμε το 4 με το 6 θα προκύψει το 10 και εν συνεχεία το 1. Η λέξη λοιπόν Ελλάς αποτελείται από το ε που παίρνει το νούμερο 5, τα δύο λάμδα που είναι το νούμερο 11, το α που είναι το νούμερο 1 και το σίγμα που είναι το νούμερο 18, συνολικά 46. Εδώ λοιπόν στη λέξη Αλλάχ παρατηρούμε κάτι το απίστευτο και πιο συγκεκριμένα ότι τα δύο α και τα δύο λάμδα μας δίνουν μια εντυπωσιακή συνάρτηση. Δηλαδή τα δύο α, αν τα βάλουμε δίπλα-δίπλα σε αριθμούς, μας δίνουν το 11 και τα δύο εντεκάρια που υπάρχουν μας δίνουν στη συνέχεια το 22. Αν λοιπόν προσθέσουμε όλα αυτά τα νούμερα τα οποία προκύπτουν από τη λέξη Αλλάχ, προκύπτει το νούμερο 46, το οποίο είναι ακριβώς ίδιο με το προηγούμενο υπόλοιπο που βρήκαμε στη λέξη Ελλάς, δηλαδή 46. Και φυσικά παρόμοιο αποτέλεσμα θα πάρουμε από τη λέξη Θεός, η οποία έχει τα νούμερα 8, συν 5, συν 15, συν 18, τα οποία προσθέμενα μας δίνουν το νούμερο 46. Καταπληκτικό κατά άποψή μου. Και δεν είναι λίγοι αυτοί που υποστηρίζουν ότι η λέξη Ελλάς έχει ένα πιο βαθύ θεολογικό περιεχόμενο. Αυτός λοιπόν που φρόντισε να μεταφερθεί η λέξη Αλλάχ στα ελληνικά έχει κάνει το εξής απίστευτο και έχει προσθέσει δύο λάμδα στη λέξη, με αποτέλεσμα να αλλάζει φυσικά και το αποτέλεσμα που προκύπτει από τον λεξάριθμο. Και αυτό διότι αν περιείχε ένα λάμδα ακριβώς όπως και η λέξη φυσικά Ελλάς, δεν θα μπορούσαν αυτές οι δύο λέξεις να συνταυτιστούν με τη λέξη Θεός. Μπορεί λοιπόν κάποιοι να υποστηρίζουν ότι όλα αυτά τα οποία μόλις τώρα σας ανέφερα είναι εντελώς τυχαία, μπορούν όμως και όλοι οι υπόλοιποι να πιστέψουν ότι εδώ ενδεχομένως κάτι να υπάρχει, ενδεχομένως κάτι να παίζει, ενδεχομένως ο γλωσσονομοθέτης να ήθελε να δείξει δηλαδή ότι υπάρχει στενή συνάφεια μεταξύ αυτών των τριών όρων, κάτι που εμείς στην εποχή μας δύσκολα φυσικά μπορούμε να ξεκριβώσουμε και να καταλάβουμε, και αυτό διότι έχουν χαθεί όλα τα ίχνη της δημιουργίας των λέξεων λόγω των πολέμων, λόγω των φυσικών καταστροφών και φυσικά λόγω του γεγονότος ότι έχουν καεί επανειλημμένα πολλές βιβλιοθήκες. Και πριν λοιπόν τρέξετε και πείτε ότι Γιάννη, πολύ ωραία όλα αυτά, αλλά πολύ πιθανόν να είναι συμπτώσεις, θα ήθελα να σας πω ότι ναι, πολύ πιθανόν να είναι συμπτώσεις, αλλά και πάλι σας λέω ότι προφανώς κάποιος φρόντισε ώστε να μην είναι τυχαίο το γεγονός ότι η λέξη Αλλάχ πέρασε όπως πέρασε στην Ελλάδα, καθώς φυσικά και η λέξη Ελλάς και η λέξη Θεός. Επίσης εδώ να επιθυμίσω ότι η λέξη Θεός μόνο με τις λέξεις Άγιος και Αγαθός έχει απόλυτη συντάφτιση, δηλαδή 284. Τα προσθέτουμε λοιπόν και βγαίνει το τελικό αποτέλεσμα που είναι 14, 1 συν 4 ίσον 5, όπου είχα κάνει μια πάρα πολύ ωραία συζήτηση πριν από χρόνια με τον κύριο Αργυρόπουλο, πριν ακόμα βγει στις αντιθέσεις, όταν ήμουν στην Γερμανία πριν από περίπου 20 χρόνια, και του είχα στείλει αυτήν ακριβώς την εξίσωση, Θεός ίσον Άγιος και Αγαθός,
και μου είχε πει, όντως το ανακάλυψα και εγώ πριν από πολλά χρόνια και μπράβο σου που το ανακάλυψες και εσύ. Και ήταν ένας από τους λόγους που το συμπεριέλαβε στο βιβλίο το οποίο είχε γράψει. Στο σημείο αυτό, αγαπητοί φίλες και φίλοι, έφτασε στο τέλος του ακόμα ένα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης. Όσοι είστε καινούργιοι στο κανάλι, μπορείτε να κάνετε εγγραφή. Για τους δε συνδρομητές, πραγματικά πιστεύω και ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να σας βοήθησε να θέσετε κάποια ερωτήματα. Περιμένω την ανταπόκρισή σας. Σας χαιρετώ και μέχρι και την επόμενη φορά.